Ωραία, λοιπόν, guys, καλώς ήρθατε στην κλίση. Πείτε μου λίγο άμα φαίνεται η οθόνη μου. Φαίνεται η οθόνη μου? Ωραία. Λοιπόν, πάμε. Ερωτήσεις. Ό,τι γουστάρετε να ρωτήσετε για το οτιδήποτε. Οπα, έχουμε invitation για να μιλήσει κάποιος. Λοιπόν, για... Καλησπέρα. Καλησπέρα. Αρχικά θέλω να πω ότι δίνεις πάρα πολύ τρελό value και Ευχαριστώ. και είσαι από τους λίγους που το κάνουν αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Θέλω να ρωτήσω αρχικά για το ποιο είναι περίπου το profit margin στο e-com. Στο e-com, ρε φίλε, κοίταξε, εξαρτάται από το προϊόν, αλλά είναι ένα 20%. Άμα το προϊόν σου είναι καλό και είναι consistent, μπορεί να φτάσει και 30%. Πάνω από 30, λίγο απίθανο να πάει πάνω από 30% το margin σου, αντικειμενικά. Υπάρχουν προϊόντα τα οποία είναι πολύ καλά, δηλαδή μπορεί να σκεϊλάρεις ένα προϊόν. Το θέμα, θα σου πω ποιο είναι το θέμα. Εγώ έχω ένα store, το οποίο σας το έχω δείξει 200.000 φορές στα βίντεο μου στο YouTube, έτσι. Το store αυτό, π.χ. όταν έκανα 60k a day, ωραία, θα μπορούσα άνετα σε αυτό το store να κάνω 100k a day, εκείνη τη μέρα που έκανα 60k a day. Το θέμα είναι ότι όσο πιο πολύ βλέπεις στο Shopify dashboard, στο screenshot, να λέξω εγώ 100-200k a day, τόσο πιο πολύ πέφτει και το ROAS σου κατά 99%. Δηλαδή μπορεί... Το τέλειο παράδειγμα είναι όταν έκανα 40k a day, 2 μέρες πριν, είχα πιο πολύ profit από ό,τι είχα στο 60k a day. Οπότε γενικά το revenue δεν παίζει πάρα πολύ ρόλο, δηλαδή μην βλέπετε το revenue, δεν σημαίνει κάτι αναγκαστικά. Αυτό το οποίο μετράει είναι το profit. Έτσι. Και όσο πιο πολύ ανεβαίνεις στο screenshot, το οποίο θα δείξεις προφανώς στο Instagram, στο YouTube και τα λοιπά, 50, 60, 70, 100k a day, τόσο πιο πολύ πέφτουν τα ROAS σου. Αλλά ναι, για να σου απαντήσω στην ερώτησή σου, πολύ γρήγορα είναι αυτό. Είναι γύρω στα, εγώ έχω γύρω στα 25 με 30% profit margin. Αλλά είναι και ανάλογα το προϊόν. Δηλαδή το προϊόν σου μπορεί να έχει χάλια margins. Έχει τύχει να κάνω 30k, 50k σε ένα μήνα, σε νέο store και το store να έχει 2.000 profit. Κυριολεκτικά, δηλαδή, κατάλαβες, σου λέω. Οπότε είναι σχετικό, ρε φίλε, είναι σχετικό. Εσύ αυτό το οποίο οφείλεις να κάνεις είναι να βρεις το προϊόν, το τέλειο προϊόν, το οποίο έχει καλά margins, στο οποίο... και τα δύο, άμα θέλεις, μπορείς να κοιτάζεις. Θα σου πρότεινα να κοιτάζεις εμένα. Είμαι πιο ωραίος από την άσπρη οθόνη. Αλλά, ναι, εσύ αυτό το οποίο οφείλεις να κοιτάζεις είναι να κάνεις maximize το margin σου. Είτε με το να βρεις το τέλειο προϊόν, είτε με το να μάθεις να κάνεις σωστό micromanagement. Ξέρεις πόσα ad accounts έχω δει, που μπαίνεις μέσα στο ad account και βλέπεις να έχουν κάνει ό,τι να είναι. Να έχουν κλείσει το profitable ad. Να έχουν κάνει double budget σε ένα ad το οποίο σε μικρότερο budget ήταν πολύ πιο profitable. Δηλαδή, ακρεότητες τώρα. Και αυτό τι είναι? Είναι έλλειψη έλλειψη γνώσης, έλλειψη awareness γύρω από το θέμα. Σωστό micromanagement, κατάλαβες? Είναι ένα skill. Το να κάνεις καλό micromanagement είναι ξεκάθαρα ένα skill. Λοιπόν, guys, πάμε. Άλλες ερωτησούλες. Πάμε να δούμε. Λοιπόν. Επίσης, Πες. θα περνάς μέσω από πιστωτική για να φαρμάρεις points, έτσι ώστε να έχεις απτήσεις κτλ. Μπορείς να το κάνεις και αυτό. Ότι εξοδεύεις πάρα πολλά. Ορίστε. Φαντάζομαι ότι εξοδεύεις πολλά λεφτά, οπότε αν είναι μέσω πιστωτικής έχεις τσάμπα πτήσεις κτλ. Καλά, ναι, έχεις άπειρα benefits. Άμα έχεις LLC και άμα έχεις... εξαρτάται σε ποια τράπεζα έχεις bank account. Αυτό θα έλεγα είναι πιο πολύ θέμα bank account. Ναι, απλά, guys, θέλει να μιλήσει κανείς άλλος επίσης στο stage, για να μην έχω μόνο ένα άτομο. Sententional, σε κάλυψα. Αυτό το έχω δει πάρα πολύ με την Amex. Απλά η Meta έχει κλείσει τις πιστωτικές σε θέμα points κτλ. Ναι, λοιπόν, ένα λεπτό να απαντήσω και στα άλλα παιδιά. Θα σε βγάλω από stage. Guys, όποιος άλλος θέλει να ανέβει stage βάζει... επίσης αυτό που λες, αυτό κάνω το και μέσω Revolut, ναι. Επίσης, όποιος θέλει να ανέβει stage μπορεί να
να ανέβει, δεν υπάρχει θέμα. Λοιπόν, ερώτηση πρώτη και πιο βασική. Θέλω να μας πεις αν μπορείς να γίνει το dropshipping full time για ανθρώπους οι οποίοι έχουν οικογένεια και γενικά έχουν περάσει στο επόμενο. Ναι ρε φίλε, δηλαδή τα πάντα μπορείς να κάνεις full time. Είναι ένα business. Πώς δουλεύεις μια full time δουλειά? Και το business σου full time. Άμα το business σου το πάει καλά, μπορεί να γίνει full time. Απλά το μεγαλύτερο λάθος το οποίο κάνετε όλοι όσοι ξεκινάτε το dropshipping. Υπάρχουν δύο είδη ατόμων, εδώ τώρα θέλω να κάνουμε έτσι λίγο να ζωγραφίσουμε. Υπάρχει το ένα είδος ανθρώπου που είναι το άτομο που νομίζει ότι θα ξεκινήσει dropshipping και ότι θα πάει από το 0 σε να κάνει, ξέρω εγώ, τι να σας πω, βλέπετε τα νούμερά μου και λέτε «ΟΚ, αυτός έχει κάνει 10 εκατομμύρια και θα βγάλω κι εγώ 10 εκατομμύρια», αλλά δεν βλέπεις ότι εγώ κάνω αρχικά, ασχολούμαι με το online business από το 2018, έτσι. Οπότε μιλάμε για ένα learning curve 8 χρόνων. Okay, δεν λέω ότι θα σου πάρει 8 χρόνια, αλλά εγώ, guys, δεν είμαι το τέλειο παράδειγμα. Μου πήρε 8 χρόνια για να κάνω τα νούμερα που βλέπετε. Υπάρχουν άτομα που τους πήρε 2 χρόνια να κάνουν πολύ καλύτερα νούμερα από ό,τι έχω κάνει εγώ. Εγώ είμαι το πιο ρεαλιστικό παράδειγμα. Okay. Αλλά ρε φίλε, αντικειμενικά χτίζεις ένα business και αυτό το business, χωρίς να λέμε μαλακίες, και σας το έχω πει αυτό 200.000 φορές, δεν είναι για όλους. Οι περισσότεροι άνθρωποι δεν έχουν την υπομονή, το work ethic, το να τρέξουν Facebook ads. Δηλαδή, βλέπω άτομα και κάνουν και αίτηση να δουλέψουν μαζί με πολλά άτομα και νομίζουν ότι είναι όλα τζάμπα. Θα ξεκινήσουν, θα τους κοουτσάρω, θα βγάλουν λεφτά, σε ένα μήνα θα έχουν βγάλει λεφτά. Δηλαδή, κυριολεκτικά, το 90% των αιτήσεων που μου κάνουν άτομα, ξέρετε τι με ρωτάνε στην αίτηση ή γενικά όταν τους μιλάω? Πότε θα βγάλω λεφτά? Σε πόσο καιρό θα βγάλω λεφτά? Εγώ που θες να ξέρω σε πόσο καιρό θα βγάλεις λεφτά? Δηλαδή, δεν καταλαβαίνετε λίγο τα fundamentals του τι σημαίνει να τρέχω ένα business online. Δεν είναι internet money. Το βλέπετε εσείς και λέτε, τα κρίνετε όλα ως internet money. Αλλά δεν είναι έτσι τα πράγματα. Okay. Δεν είναι καθόλου έτσι τα πράγματα. Και δυστυχώς για όλο αυτό το πράγμα φταίνε όλο το industry. Και εγώ φταίω. Ειλικρινά, και εγώ φταίω. Που κάνω clickbait content και λέω, ξέρω εγώ, σε 90 ημέρες 5 εκατομμύρια και τα λοιπά. Που, μέσα στο βίντεο μου εξηγώ ότι δεν είναι εύκολο. Αλλά θέλω να σας πω ότι όντως φταίει το industry, γιατί το industry, ακόμα και ειδικά το crypto industry, καλά, αυτό είναι το μεγαλύτερο scheme. Άμα δεις τα περισσότερα crypto groups, υπάρχουν 100 εκατομμύρια crypto groups στην Ελλάδα. Okay? Όλοι έχουν ένα crypto group. Κανείς δεν θα αποστάρει τα losses του. Δεν θα δεις ποτέ testimonial από κάποιον που έχασε 1.000 ευρώ ή 10.000 ευρώ. Okay? Δεν θα το δεις πουθενά αυτό. Όλοι θα σου πούνε τα συν. Όλοι θα σου δείξουν τα συν. Κανείς δεν θα σου πει 4-20 winners μέχρι να βρω το 21ο και το 21ο μου πήγε καλά. Κανείς δεν θα σου το πει αυτό. Και εντάξει, σας το λέω τώρα εγώ, αλλά καταλάβετε λίγο το σκεπτικό. Ότι είναι ένα business model το οποίο απαιτεί υπομονή. Πώς μπορούμε να τρέξουμε ένα store μαζί, John, όλα πληρωμένα από εμένα? Λοιπόν, guys, βάλτε σημαίες Ισραήλ. Σημαίες Νετινιάχου. Λοιπόν, John Product Research. Λοιπόν, θα δω τις ερωτήσεις, θα τις απαντήσω όλες μία-μία. John Product Research για organic. Πρέπει και οι competitors να κάνουν organic? Ναι. Στο organic, όταν θες να τρέξεις organic, θες να δεις ένα initial proof of concept. Όταν δεις ένα initial proof of concept, το πρέπει να το τρέχεις. Ιδανικά δεν πρέπει να το τρέχει κάποιος ad library. Και ιδανικά, δηλαδή Facebook ads. Και ιδανικά θέλεις ένα viral creative ή 2 και, για να κάνεις copycat, έτσι, και content στο ίντερνετ, έτσι ώστε να κάνεις iterations και variations. Και μόλις βρεις ένα proof of concept, γιατί τα iterations και τα variations θα σε βοηθήσουν να κάνεις και AI content, άμα έχεις budget εννοείται. Έχω δει πολλούς να σκυλάρουν organic με AI πλέον, η αλήθεια είναι. Ναι. Οπότε, ιδανικά θέλεις άτομα να το τρέχουν organic.
Μπρο, ερώτηση, επειδή είχες πει ότι είχες LLC, είχες κάποιον άλλον Έλληνα λογιστή που να ξέρει πώς φορολογείς, etc. Γιατί δεν βρίσκω καθόλου εύκολα. Thanks anyway. Δεν θα πω ονόματα εδώ, αλλά μπορείς να μου στείλεις ένα μήνυμα και να σου πω, ας πούμε. Απλά, ναι, agentic setup για product και ad research. Σημαίες Ισραήλ και αυτό, το agentic setup. Κανονικά θέλει. Νομίζετε, λοιπόν, ξέρεις ποιο είναι το πιο αστείο, ρε φίλε, ότι νομίζετε, οι περισσότεροι το κάνουν αυτό, νομίζετε ότι επειδή μιλάω για AI τόσο πολύ, νομίζετε ότι θα κάνετε outsource το product research με AI. Το AI δεν ξέρει τι είναι τα validations, το AI δεν μπορεί να κάτσει να σου κάνει validate το προϊόν, δεν έχεις τα skill να χτίσεις workflows, δεν ξέρεις καν όλα τα validations που έχει ένα προϊόν, διότι δεν θα στα μάθω όλα τα validations στο YouTube. Sorry, not sorry, θα τα μάθω στα άτομα τα οποία coachάρω, εννοείται, προφανώς. Σιγά με δημιουργήσω 1000 competitors. 4-5 μάλλον. Δεν ξέρετε να κάνετε PR, οπότε άμα δεν ξέρεις να κάνεις PR σωστό και δεν ξέρεις, ας πούμε, τα φίλτρα και δεν ξέρεις πώς να κάνεις ad library product research, πώς θα σου κάνει το AI. Το AI είναι ένα 18χρονο παιδί, το οποίο το κάνεις guide εσύ. Γι' αυτό υπάρχει το prompting. Γι' αυτό λέμε Gemini prompting. Το AI το καθοδηγείς. Άμα εσύ δεν ξέρεις να καθοδηγείς το AI, ό,τι και να σου κάνει, δεν έχει νόημα. Καλησπέρα, είσαι ωραίος και μετράς. Πώς μπορούμε να τρέξουμε ένα store μαζί, John, όλα πληρωμένα από μένα? Δεν μπορείς να τρέξεις ένα store μαζί μου, όλα πληρωμένα από σένα. Μπορείς να κάνεις αίτηση να δουλέψουμε μαζί. Έχω 100 αιτήσεις το μήνα. 3-4 θα δεχτώ το μήνα. Άτομα τα οποία χασλάρουν στο dropshipping και δεν θα κάνουν χάζες ερωτήσεις. Λοιπόν, ψάχνω product εδώ καιρό, αλλά μου βγάζει όλο supplements. Πώς να βρω καλύτερα προϊόντα? Πού κάνεις product research? Ένα λάθος που κάνετε, οι περισσότεροι, είναι ότι κάνετε product research, ας πούμε, μόνο burner, μόνο kilo data, και στο kilo data δεν ξέρετε καν να κάνετε research, απλά βλέπετε ένα προϊόν το οποίο σας αρέσει. Οπότε η ερώτηση που θα σου κάνω, Βαγγέλη, είναι πού κάνεις product research. Άμα κάνεις product research στο... Ναι, Get Hooked. Στο Get Hooked γιατί κάνεις product research, ας πούμε? Επειδή το είπε ο Mark Builds Brands. Σου είπε να κάνεις στο Get Hooked product research. Επειδή είναι το δικό του software και βγάζει λεφτά από αυτό. Ξέρετε πόσα άτομα μου λένε κάνω στο Get Hooked product. Το Get Hooked είναι για creatives. Okay. Έχουμε γεμίσει στην κλίση. Έχουν γεμίσει οι θέσεις. Δεν πειράζει. Λοιπόν, στο Get Hooked δεν κάνεις product research. Product research κάνεις στο Kilo Data, ναι, αρκεί να ξέρεις να κάνεις τα σωστά φίλτρα. Θέλεις viral creatives. Θες να βρεις viral creatives. Σας έχω κάνει και στο YouTube βίντεο. Απλά, ρε φίλε, στο Get Hooked θα πάρεις inspo για creatives. Δεν θα κάνεις PR. Δεν έχει νόημα. Τι έστειλε ο άλλος? 33 εκατομμύρια views. Θεωρείς ότι το dropshipping μπορεί να ξεκινήσει σαν side job, εννοείται με full, με προοπτική να γίνει full time, ή θεωρείς ότι πρέπει να γίνει κατευθείαν full time? Όλοι όσοι κάνανε dropshipping ξεκίνησαν με ένα 9 to 5 για να έχουν cash flow. Πολύ απλά, και μόλις βγάλουν λεφτά, φύγαν από τη δουλειά τους, και δεν θα αφήσεις τη δουλειά σου για να το τρέξεις full time το dropshipping, διότι πολύ πιθανόν τους πρώτους μήνες να μην βγάλεις λεφτά. Και πρόσεξε, όποιος σου λέει το αντίθετο, ή θα θέλει να σου πουλήσει ένα course, ή δεν ξέρει τι λέει. Okay. Ναι, όλα αυτά είναι παπαρολογίες, δεν θα βγάλεις λεφτά στην αρχή στο dropshipping. Υπάρχουν εξαιρέσεις, εννοείται. Ποιος είναι? Ο Λάμπρος. Ο Λάμπρος είναι στην κλίση. Ο Λάμπρος που είναι στην κλίση. Πες τους, Λάμπρο, γράψε. Πρώτο μήνα που δουλέψαμε μαζί, που μπήκε στο coaching, έβγαλε λεφτά. Πρώτο μήνα. Πρώτους μήνες δεν ήτανε? Πόσο κάνατε? Εσύ είσαι, ας πούμε, εξαίρεση. Ναι, πόσο κάνατε? 80k, 50k, δεν θυμάμαι. Εσείς ήσασταν η εξαίρεση, και αυτό το παράδειγμα το λέω σε όλους. Δεν θα είσαι, κατά 99,9%
δεν θα είσαι η εξαίρεση. Κατά 99,9% θα σου πάρει μήνες. Okay? Μπορεί να είσαι, αλλά γιατί να βασιστείς στο να είσαι. Να χασλάρεις λες και είσαι η εξαίρεση, προφανώς, αλλά μην βασίζεστε στο ότι θα είσαι η εξαίρεση. Γιατί δεν θα είσαι. Okay. Ναι, εσείς ρε φίλε, ναι, αλλά θα σου πω. Ο Λάμπρος, ας πούμε, και ο Τζουλιάνο που βγάλουν σε 2,5 μήνες κοντά 6 figures. Ακριβώς, 10 ώρες την ημέρα hustle. Και κάνετε ποιοτική δουλειά 10 ώρες την ημέρα. Οπότε είναι, ναι. Για organic, για το PR, πέρα από keywords και TikTok Shop, κάποιο software, μπορείς να κάνεις και στο PP Ads, μπορείς να κάνεις και στο Kilo Data. Στο Afterlib δεν μπορείς, γιατί το Afterlib σου δείχνει μόνο ad libraries. Το Afterlib δεν σου δείχνει TikTok προϊόντα. Οπότε δεν έχει νόημα. Αλλά στο PP Ads, άμα βάλεις σωστά φίλτρα στο PP Ads, έχω βγάλει βίντεο στο YouTube, by the way, γι' αυτό. Και στο Kilo Data μπορείς να βρεις. Ουσιαστικά στο Kilo Data πρέπει να βρεις, για να σας το απλοποιήσω λίγο με τα φίλτρα, τι πρέπει να κάνεις στο Kilo Data. Πρέπει να βρεις, ένα λεπτό να δούμε. Λοιπόν, πάμε να σας το ζωγραφίσω. Πρέπει να βρεις ένα creative, το οποίο έχει κάνει generate τουλάχιστον 4 με 5k revenue. Θα έλεγα τις τελευταίες 7 μέρες. Viral creative. Και να μην υπάρχει γενικά πολύ... Να μην έχουν βγάλει πολλά λεφτά με αυτό το προϊόν. Ναι. Δηλαδή, άμα έχουν κάνει 100k με αυτό το προϊόν, πολύ πιθανό να το έχουν πάει Facebook Ads. Ουσιαστικά TikTok Organic θέλεις unsaturated προϊόντα, με τα οποία unsaturated προϊόντα μπορείς να κάνεις copycat. Δηλαδή, ούτε cara saturated, ούτε untapped τελείως. Κάπου στη μέση. Λοιπόν, Kilo Data Method με scalping ads από TikTok και το πάμε σε Meta, αν υπάρχει καλό script για Facebook. Kilo Data Method με scalping ads, ναι, πολύ, πολύ δυνατό. Απλά ρε φίλε θα κάνεις copycat με λίγο scalping, κατάλαβες. Δηλαδή είναι καλό, Ιωάννη. Όχι, εκεί βρήκα και παλιά καλά προϊόντα, από εκεί και μπορώ να παίρνω τα angles των creatives και να κάνω δικά μου natives. Θα σου πρότεινα Kilo Data, PP Ads, Ad Library, TikTok Shop, Afterlib. Βασικά εξαρτάται. Άμα θες να κάνεις organic, θα κάνεις TikTok Shop, Kilo Data, τέτοια φάση. Άμα κάνεις και Facebook Ads, θα κάνεις ό,τι υπάρχει. Πρέπει, το θέμα ποιο είναι. Όσο καλύτερα ξέρεις PR και όσο σε πιο πολλά μέρη κάνεις PR και ξέρεις να κάνεις PR είναι product research by the way, τόσο πιο πολλές επιλογές έχεις σαν dropshipper. Κατάλαβες. Άμα ξέρεις να κάνεις burner, εγώ ξέρω να κάνω burner, Kilo Data, PP Ads. Το PP Ads μου παίρνει 5-10 λεπτά την ημέρα. Έχω βρει ένα winner. Δεν γίνεται να μην βρω winner. Okay. Ξέρω να κάνω Kilo Data, PP Ads, burner, burner Instagram, TikTok. Είναι burner Instagram, TikTok, ναι. Ad Library, Afterlib, TikTok Shop. 7 product research methods. Δεν θα βρω 2 winners την ημέρα. Θα βρω. Στο Ad Library βρίσκω μόνο, τώρα που είναι Q3. Καλησπέρα στο Kilo Data. Το βάζω το research στην Αμερική ή σε κάποια άλλη χώρα. Στην Αμερική, brother. Με τι άτομα δουλεύεις και κοουτσάρεις, με ποιους είναι αυτούς που θα ασχοληθείς, κάποιος που ξεκινάει από το 0 και θέλει πολύ να συνεργαστείτε ή κάποιος που είναι πιο έτοιμος αντιληπτικά. Ήδη ανεξαρτήτα με το ποσό, ας υποθέσουμε πως κάποιον τον κοουτσάρει σε πόσο διάστημα ρεαλιστικά θα ξεκινήσει να βγάζει λεφτά. Μπρο, πριν από λίγο είπε ότι δεν ξέρει πώς θα βγάζει. Ρε φίλε, ξέρεις την απάντηση αντικειμενικά. Guys, χρειάζεται να σας πω, ακούστε με, χρειάζεται να σας πω ότι δεν ξέρω πότε θα βγάλεις λεφτά. Είναι αυτονόητο, όλοι το ξέρετε, γιατί με ρωτάτε. Δεν μπορώ να πω θα βγάλεις λεφτά αύριο ή μεθαύριο. Αυτό που μπορώ να πω είναι ότι τα strategies μου δουλεύουν. Okay. Το πότε θα βγάλεις λεφτά είναι σχετικό. Σε 1, 2, 3, 4, 1 χρόνο. Ποιος ήταν δεν ξέρω αν είναι στην κλίση. Θα με κάνει roast. Δεν ξέρω αν πρέπει να πω το ο Βάιος, όσοι τον ξέρουν από το group. Ο Βάιος ήταν στο coaching μου 1-2 χρόνια.
Τον έπαιζε 1-2 χρόνια. Ωραία, όσοι τον ξέρετε, που είναι στους Hunters. Μόλις μπήκε ο Θοδωρής στο σερβερ και τον είχε από κοντά και τον έκραζε, τον έβριζε full, πήρε τα πάνω του ο τέτοιος. Και έκανε 80k σε ένα μήνα με partner store. Ο καθένας έχει τα δικά του... το δικό του flow. Απλά ρε φίλε, αντικειμενικά, να σας πω τώρα αντικειμενικά, πρέπει να είσαι ηλίθιος να μην μπορείς να βγάλεις λεφτά. Άμα κάποιον τον κοουτσάρω και δεν μπορεί να βγάλει λεφτά, πρέπει να είσαι καθυστερημένος ρε φίλε. Δηλαδή δεν γίνεται να τα κάνεις όλα σωστά επί 1-2 χρόνια και να μην βγάλεις λεφτά. Κάτι κάνεις λάθος ρε φίλε. Δεν γίνεται. Και δεν σου λέω να δουλέψεις μαζί μου. Τα βίντεο μου στο YouTube δες ρε φίλε. Έλεος. PR, validations, ad library, σωστό micromanagement, μάθε Facebook ads, πάρε το γαμημένο το course του Δουλγερίδη. Σας έχω πει τόσες φορές να πάρετε το course του Δουλγερίδη, άμα θέλετε να μάθετε Facebook ads. Δηλαδή δεν γίνεται να τα κάνεις όλα σωστά και να μην βγάλεις λεφτά. Πρέπει να είσαι χαζός, πρέπει να μην έχεις IQ. Δουλειά θέλει και strategies, δεν είναι κάτι άλλο. Έλεος. Λοιπόν, το coaching μαζί... Λοιπόν, guys, βλέπετε ότι θέλω να σας απαντήσω στις ερωτήσεις, αλλά με ρωτάτε συνέχεια για το coaching και κάθομαι αναγκαστικά και σας μιλάω για το coaching. Είναι το ίδιο με την αίτηση. Κάνεις αίτηση, αυτό που είπε ο Πάνος, κάνεις αίτηση, περνάς interview. Άμα κάνεις αίτηση τώρα, πολύ πιθανό να σας απαντήσω σε 20-30 μέρες. Θα πάω και διακοπές Ιταλία, Βενετία, για μια εβδομάδα, οπότε καλά κρασιά. Όποιος θέλει να δουλέψει μαζί μου, κάνει αίτηση τώρα, γιατί δεν ξέρω πότε θα τα πούμε. Ένα store 5 προϊόντα και τεστάρουμε με ένα ad account 5 διαφορετικά. Ένα ad account τεστάρεις ένα προϊόν. Άμα δεν σου πάει καλά, τεστάρεις άλλο προϊόν. Άμα δεν σου πάει καλά, τεστάρεις άλλο προϊόν. Γιατί να κάνεις 5 προϊόντα, 5 store. Δεν έχει νόημα. Τρέξε ένα προϊόν τη φορά, ρε φίλε. Γιατί να τρέξεις 10 προϊόντα ταυτόχρονα. Ναι, ουσιαστικά γιατί είμαι 16 τώρα και ούτε 9 με 5 υπάρχει. Οκ, bro, κάνε organic και θα βγάλεις λεφτά, το έχεις. Ναι ρε φίλε, όμως το PP Ads δεν είναι παρόμοιο με το Get Hooked. Καμία σχέση με το Get Hooked το PP Ads. Καμία σχέση. Είχα βρει ένα προϊόν από το PP Ads την προηγούμενη εβδομάδα που είχε όλα τα validations. Τα τσέκαρα, λοιπόν, ένα λεπτό. Μιχάλης. Είχε όλα τα validation. Μιχάλη, είσαι η Comwolf member. Για πες μου μία. Το coaching είναι επιπληρωμή. Ναι, τότε ξέρεις τα validations. Bro, το coaching, όχι, αντικειμενικά. Το coaching είναι τζάμπα, αντικειμενικά. Για software σε χρεώνουμε. Αντικειμενικά τα λεφτά σου πηγαίνουν σε software. Να κάνεις αίτηση. Μπορείτε να μην ρωτάτε για το coaching. Θέλω το βίντεο να ανέβει στο YouTube. Μην με ρωτάτε για coaching. Όποιος θέλει κάνει αίτηση. Θέλω να δώσω value και με ρωτάτε για coaching. Και μετά θα με βρίζουν και θα λένε προμοτάρεις το coaching σου. Νομίζω ο Sententional τρολάρει. Αν αρχίσω τώρα θα βγάλω λεφτά σε 10 μέρες. Ναι, είχα βρει ένα προϊόν από PPA την προηγούμενη εβδομάδα που είχε όλα τα validations και τσέκαρα με ad library. Βρήκα ένα viral βίντεο στο Instagram που είχε 1 εκατομμύριο προβολές μέσα σε μια εβδομάδα. Και λέω, εδώ είμαστε. Ξεκίνησα να το διαφημίζω Ελλάδα και Κύπρο. Αυτό είναι το λάθος. Ξεκίνησες να το διαφημίζεις Ελλάδα και Κύπρο, μπρο. Το course του Δουλγερίδη τι είναι? Είναι το course του Δουλγερίδη. Εγώ μπορώ να σου στείλω μήνυμα, ναι, στείλω μου. Μακάρι να ήμουν 16 και να ήμουν σε τέτοιες κλήσεις, αλήθεια, ισχύει. Επίσης, τζάμπα είναι και το κράξιμο που θα τρως αν δεν δουλεύεις έτσι όπως σου λένε. Σκέφτομαι να το γυρίσω. Τι να το γυρίσεις? Το OFM, ρε φίλε, θα σου πω αντικειμενικά. Έχω ένα φίλο, πολύ καλό φιλαράκι, ο οποίος δεν του ταιριάζει καθόλου το OFM, γιατί είναι πολύ καλός άνθρωπος. Αλλά να σου πω κάτι, εκεί που έχω καταλήξει με το OFM, είναι ότι για να κάνεις OFM και να ζεις από αυτό, πρέπει να είσαι μεγάλος μαλάκας. Δηλαδή,
Ρε φίλε, αντικειμενικά, όποιον έχω γνωρίσει που κάνει OFM είναι λίγο περίεργος. Το έχω παρατηρήσει. Και όποιος είναι καλό παιδί, αναρωτιέσαι γιατί κάνει OFM. Και μετά όλοι όσοι είναι καλά παιδιά και λένε. Και τους βλέπεις και λες αυτός γιατί κάνει OFM, όλοι μου έχουν πει θέλω να το αφήσω. Απλά είμαι κολλημένος σε αυτό γιατί δεν μπορώ να βγάλω λεφτά με κάτι άλλο. Ναι, δηλαδή σκέψου να λες τη μάνα σου τώρα ή στο οικογενειακό τραπέζι, μαμά, βγάζω λεφτά πουλώντας γυμνές στο ίντερνετ. Ειλικρινά, ρε. Δηλαδή είναι κρίμα τι είναι το OFM. Αλλά δηλαδή ξέρω ένα παιδί το οποίο είναι πολύ καλό παιδί και μου λέει μπρο θέλω να το αφήσω, παλεύω, απλά με αυτό βγάζω λεφτά. Ναι. Τέλος πάντων δεν θα κράξω άλλο business model γιατί έχω γνωρίσει καλά παιδιά σε αυτό το industry, αλήθεια είναι. Αλλά ρε φίλε εντάξει τώρα άντε να πεις στη μάνα σου ότι κάνεις OFM, άντε να πεις στην οικογένειά σου ότι κάνεις OFM. Δεν θα είσαι proud. Κανείς που κάνει OFM δεν είναι proud, άμα ήταν proud θα το έλεγες publicly. Άντε να πεις, ξέρεις ποιο είναι το αστείο, άντε να βγεις τώρα στο ίντερνετ και ειλικρινά respect σε αυτούς που το κάνουν. Έχω δει ένα παιδί που κάνει content στο ίντερνετ. Σας παρακαλώ μην γράψετε ονόματα. Δεν θέλω να γράψετε ονόματα σε chat. Έχω δει ένα παιδί που κάνει content πάνω στο FM. Και λέω ειλικρινά, bro, ειλικρινά έχεις πολύ κουράγιο σαν άνθρωπος να βγεις στο ίντερνετ και να λες στον κόσμο να κάνει FM. Δηλαδή, μπράβο, respect. Ειλικρινά. Δηλαδή, guys, πώς μου το είπε ο τέτοιος. Ένα λεπτό να δείτε πώς μου το είπε ένας φίλος μου. Που μου λέει, ήθελα να κάνω content στο ίντερνετ. Αλλά μου λέει, τι θα πω ένα λεπτό να βρω το μήνυμά του μαλάκα που είναι. Γάμο του. Δεν το βρίσκω. Ναι, μου το έστειλε σε φωνητικό μάλλον. Λέει, να βγω στο YouTube και να πω, λοιπόν, guys, πάρτε το course μου, θα πουλάτε γυμνές σε άντρες που δεν έχουν πειθαρχία και τον παίζουν με γυμνές. Anyway, είναι weird. Okay. Για ένα προϊόν που κάνει... πώς έχεις βγάλει ρε ξύπνια. Τι λένε εδώ πέρα, μη βρίζεστε ρε. Ρε, μη βρίζεστε ρε. Υπάρχει κάποιο prompt που μπορείς να μοιραστείς ή γενικά ένα flow για recreate website images consistently ώστε να τις κάνει καλύτερες με AI. Θα σου πω. Θα πας στο ChatGPT. Αρχικά, θα ξεκινήσουμε με το ChatGPT είναι το καλύτερο για images. Okay. Θα πας στο ChatGPT και θα του πεις, θα πάρεις μια φώτο. Και θα την δώσεις στο ChatGPT και... δεν μπορώ με το μανιά που λέει να τρέχει σε AI deepfakes. Ναι, τέλος πάντων. Θα τη δώσεις στο ChatGPT και θα πεις remember this image. Και το ChatGPT θυμάται τη φώτο και μετά του δίνεις το προϊόν σου και του λες recreate αυτό το image και κάνε αυτό το edit και εκείνο και το άλλο. Και θα στο φτιάξει. Απλά ουσιαστικά πρέπει να του δώσεις ένα example και να του πεις remember this image. Έτσι κάνω όλα μου τα thumbnails, guys, στο YouTube. Έτσι ακριβώς. Τζιράρουν 20k το μήνα μανιά, αλλά τρώνε buns πλέον στο τέρμα. Ναι, γάμισε εδώ. Και για να βρίσκεσαι στο server σημαίνει ότι είμαστε σε καλό δρόμο. Ισχύει. Επίσης στο λογιστή τους τι λένε. Ό,τι λέμε κι εμείς ρε φίλε στο λογιστή. Εγώ ρωτάω γιατί δεν είναι κανονικό business model. Ρε φίλε, το business model που τον ντρέπεσαι είναι business model, αλλά όταν τον ντρέπεσαι ρε φίλε το άλλο να το πεις στην οικογένειά σου. Ναι. Πες μας λίγο για Claude, κάνα skill, κάποιο tip και τι κάνεις τώρα με Fable. Πρώτο Fable, θα σου πω. Μπορείς να κάνεις ωραία πραγματάκια στο Fable, αλλά σου βγάζει πολύ καλύτερα results από ό,τι σου έβγαζε το Opus. Αυτή είναι η διαφορά. Απλά σου τρώει credits. Ό,τι έκανα και πριν. Στο Gemini κάνω prompts, τα οποία prompts θα δίνω για creatives full, δυνατό. Άμα το συνδέσεις με το Higgsfield, γαμάει. Higgsfield και Claude MCP. Ναι, μπράβο.
Τα καινούργια προϊόντα να τα τεστάρουμε broad US. Βάλε Big 4. Βάλε Big 4, αλλά εγώ παίζω μόνο US. Στην Αμερική υπάρχει state sales tax. Άμα έχεις, ας πούμε, εταιρεία Wyoming είναι 0. Λοιπόν, μάγκες. Επίσης υπάρχει θέμα που είναι φυσικά προϊόντα. Μάγκες, έβαλα όλα μου τα savings σε Meta Ads. Καλά έκανες. Με τα φορολογικά τι κάνουμε, δηλώνουμε κανονικά. 100% κέρδος, φίλε. Άμα κάνεις και no shipping, έχεις 100% κέρδος. Όχι, μην νομίζετε, guys, μην πάτε και κάνετε τίποτα τέτοια, θα φάτε ban. Έχω ακούσει τις ιστορίες από άτομα που είχα κοουτσάρει. Δοκίμασε Black Hat MRR. Έχω ακούσει ιστορίες από άτομα που έχω κοουτσάρει παλιά, όταν έκανα coaching στην Αμερική. Και έμαθα ότι ένα παιδί, το έμαθα από τρίτους, που τον είχα κοουτσάρει, του είχα μάθει free traffic για όποιον θυμάται. Έμαθα ότι αυτό το παιδί έκανε ένα store το οποίο του βγάλε 1 εκατομμύριο και δεν έκανε ούτε μία παραγγελία. Και λέω, μαλάκα, τι λες τώρα. Απίστευτο. Οπότε, ναι, τον Σταυρίδη λες. Ναι, MRR Roblox Cheats. Λοιπόν, ξέρουμε τρόπο για... Ζει, σταμάτα, ρε. Κάνω αυτά που λες για promptings από Gemini για να δίνω στο cloud και γίνεται χαμός. Ναι, ρε, άμα μάθεις Gemini prompting, είναι ακραίο. Επίσης, έχω φτιάξει ένα PDF σε ένα μου Instagram reel είναι, που είχα φτιάξει ένα PDF για να κάνετε Gemini prompting. Λοιπόν, ποιο είναι το μεγαλύτερο λάθος που κάνουν οι περισσότεροι νέοι στο dropshipping? Το μεγαλύτερο λάθος. Δεν θα έλεγα ότι υπάρχει ένα λάθος, υπάρχουν πολλά λάθη. Το μεγαλύτερο λάθος είναι ότι κάνεις underestimate την δυσκολία. Θεωρείς ότι υπάρχει γρήγορο... Ship orders, και αυτό. Ship orders. Κάνεις underestimate τη δυσκολία του business model. Δεν απογοητεύεσαι γρήγορα, δηλαδή τρέχεις ένα προϊόν, δεν σου πηγαίνει καλά και απογοητεύεσαι. Απογοητεύεσαι πολύ γρήγορα, ενώ άμα κάνεις τα σωστά strategies για 1 χρόνο, θα σου πάει κάποιο προϊόν καλά. Αυτό που, επίσης, το άλλο λάθος που κάνετε είναι όταν δεν έχετε ένα strategy που δουλεύει, ακούτε τους πάντες, π.χ. αυτό που λέω στους μαθητές μου. Κάντε μόνο τα strategies μου. Γιατί δουλεύουν. Και αυτό το οποίο άλλο πράγμα που λέω σε όλους είναι, ας πούμε, OK, στο dropshipping υπάρχει το copycat, το scraping, το pioneering, λέω τώρα. Okay. Σε αυτό κάνεις αυτό, στο άλλο κάνεις αυτό, στο παράλληλο κάνεις αυτό. Εσύ, στη δικιά σου περίπτωση, αξίζει να κάνεις αυτό. Γι' αυτό και γι' αυτό και γι' αυτό το λόγο. Και γενικά τα δικαιολογώ πολύ καλά. Γιατί όταν δικαιολογείς πράγματα, και γι' αυτό τα βίντεο μου στο YouTube είναι, προσπαθώ να δικαιολογώ όσο πιο πολύ γίνεται, για τον απλούστατο λόγο ότι όταν τα δικαιολογείς, ο άλλος καταλαβαίνει επακριβώς και λέει: OK, θα κάνω stick σε αυτό το πράγμα για 1 χρόνο και άμα δεν πάει καλά, το πρώτο μου προϊόν θα γράψω σημειώσεις που δεν πήγε καλά. Μήπως έφταιγε το product research που έκανα, μήπως δεν είχε τα validations στο προϊόν, δηλαδή κάτι που δεν σκέφτεστε. Βλέπω συνέχεια άτομα να τρέχουν το hair curler, αυτό το κλασικό hair curler που το έχουν τρέξει όλοι. Και λέω, κάτσε ρε φίλε, γιατί μπήκες και έτρεξες αυτό το προϊόν? Αυτό το προϊόν είναι παμπάλαιο. Πού πας να τρέξεις κάτι τέτοιο? Οπότε το λάθος είναι ότι δεν ξέρεις PR ή ότι δεν ξέρεις validations. Οπότε ξεκίνα από εκεί. Τι είναι validations. Μόλις μάθεις τα validations, πας στο PR. Μαθαίνεις product research. Αφού μάθεις product research, μαθαίνεις creatives. Ωραία, κάνεις creatives. Copycat και proof of concept, όπως έχουμε πει. Θα μπαίνεις ένα proof of concept. Okay. Οπότε, guys, είναι πολύ σημαντικό να καταλάβετε ότι το dropshipping είναι ένα long journey, δεν θα βγάλεις γρήγορο χρήμα και πρέπει να μάθεις από τα λάθη σου. Δηλαδή, κάνεις PR, ωραία. Κάνε record το product research session σου και δες που κόλλησες. Δες που δεν κατάλαβες τι. Μπες σε groups και ρώτα. Τζον, εκεί κολλάω.
Και αυτό είναι το μεγαλύτερο λάθος που κάνετε, ουσιαστικά. Αλλά υπάρχουν πολλά λάθη, όχι μόνο ένα. Λοιπόν, σε νέο pixel προτείνεις interest ή να δουλεύει. Broad. Ο στόχος σου είναι να πας broad. Interest δεν χρειάζεσαι. Interest χρειάζεσαι μόνο άμα το προϊόν σου σε παίρνει να κάνεις interest. Επίσης μπορείς να σκεϊλάρεις με interest. Ads δεν χρειάζεται SIM ούτε VPN. Αυτό που θα πρότεινα, το πιο απλό setup το οποίο μπορείς να κάνεις, είναι ένα campaign. ABO, CBO το ίδιο είναι πλέον, Advantage Plus. Και βάζεις σε ένα ad set όλα σου τα creative. Αυτό. Καλησπέρα σας. Έχει τύχει ποτέ σε broad με τα ads να πηγαίνει μόνο σε low value countries που δεν έχουν κάποια αγοραστική αξία? Ρε bro, γιατί δεν έτρεξες σε Αμερική και έτρεξες σε ό,τι να είναι χώρες? Πόσο καιρό περίπου κρατάς ανοιχτό το store όταν πετυχαίνει και βρίσκεις winner? Όσο μου κρατήσει, bro. Όσο μου κρατήσει. Το θέμα είναι ότι πολύ λίγα προϊόντα έχω καταφέρει και τα έχω κάνει scale 2-3 χρόνια. Συνήθως ένα προϊόν που μόνο με ένα store, με 2 store μάλλον, μόνο με 2 store έχω καταφέρει να τα σκελάρω long term. Και μόνο με ένα store το έχω σκελάρει 3 χρόνια. Γιατί οι περισσότεροι dropshippers σκελάρουν ένα store, κάνουν 50k a day και την επόμενη μέρα κάνουν 2k a day. Μετά το 50k a day. Δηλαδή, και εκεί πέρα πρέπει να κάνεις άλλα πράγματα. Πρέπει να το κάψεις. Και επίσης θα καταλάβεις σαν dropshipper ότι δεν μπορείς να κάνεις ποτέ consistently αυτά τα νούμερα. Γιατί με ρωτάνε όλοι, John, γιατί να μην χτίσω ένα brand? Γιατί να έχω 10 stores? Γιατί θα καταλάβεις ότι δεν μπορείς να στήσεις ένα brand. Τι εννοώ? Θα φτιάξεις ένα store, αυτό το store θα κάνει 50k a day, ας πούμε Mother's Day. Θα κάνει 30k a day τα Χριστούγεννα. Ωραία. Τον Ιανουάριο θα σου πεθάνει. Το Φεβρουάριο, το Μάρτιο δεν θα έχεις πώς να το τρέξεις. Οπότε ένα store το οποίο μπορείς να το σκελάρεις όλο το χρόνο, υπάρχουν συγκεκριμένες μέρες που θα σου κάνει αυτά τα ακραία νούμερα. Υπάρχουν μέρες, ας πούμε, το store που έχετε δει στο YouTube που δείχνω, που είναι το μόνο store που δείχνω, υπάρχουν μέρες που κάνει $500 σε μία μέρα. Δεν είναι όλα όπως τα βλέπετε, δηλαδή δεν μπορείς να κάνεις 10k a days κάθε μέρα. Και γι' αυτό, εκεί θέλω να καταλήξω, γι' αυτό πρέπει να μάθεις product research, να σκεϊλάρεις νέα προϊόντα όλη την ώρα. Δεν μπορείς να μείνεις σε ένα προϊόν. Δεν μπορείς να χτίσεις ένα απλό brand. Είναι ηλίθιο αυτό το πράγμα. Τι γίνεται με επιστροφές προϊόντων? Ναι, εννοείται θα χάσεις χρήματα, θα κατεβάσεις κανένα Disputify, κανένα τέτοιο. Στην Ελλάδα δεν τρέχουμε προϊόντα, οπότε δεν παίζουμε με αντικαταβολές. Εγώ τρέχω το 5ο προϊόν, τώρα δεν έχω ακόμα ούτε ένα sale, αλλά μπορείς να καταλάβεις το απλά. Είναι θέμα χρόνου, ακριβώς. Θες να συνεργαστούμε? Όχι, δεν θέλει. Ανοίγω broad campaigns και πηγαίνει σε κάτι χώρες τύπου Μπαγκλαντές. Γιατί τρέχεις broad campaigns? Επίσης, στο Cloud έχεις μοιραστεί σε κάποιο prompt για copywriting του website, διότι έχω κάνει με MCP για connect με το store, απλώς δεν ξέρω αν το copywriting result είναι καλό. Επειδή δεν ξέρω γενικά από copywriting τι θεωρείται ποιοτικό και απλά βασίζομαι σε ό,τι μου βγάλει. Στο copywriting αυτό που θεωρείται ποιοτικό είναι αυτό που έχουν τα μεγάλα brands. Τα μεγάλα brands έχουν σκελάρει. Rise, Prima, Casetify. Ο καλύτερος τρόπος για να μάθεις copywriting είναι να δεις τι ads κάνουν τα μεγάλα brands. Τέλος. Και εδώ είναι που βοηθάει το Get Hooked και το AdSpy, by the way. Και να μάθεις Cloud Code, να κάνεις scraping ad libraries που έχουν το πιο πολύ ad spend αυτή τη στιγμή. Και αυτό το έχω δείξει σε real. Γιατί μόνο USA μου ανεβαίνει πολύ το cost per purchase? Bro, μόνο USA έχει ποιοτικό κοινό. Όχι μόνο, αλλά ναι. Άμα τρέχεις Μπαγκλαντές, ρε φίλε, δεν θα πάρεις sales. Broad εννοούμε χωρίς interest, πρέπει να διαλέξεις τις χώρες που θες να κάνεις target. Ναι, ακριβώς. Και σωστό και αυτό, συνήθως μου πάνε καλύτερα work. Πότε πιστεύεις είναι καλή στιγμή να κάνεις abandon ένα προϊόν? Όταν είναι unprofitable και δεν μπορείς να το σκελάρεις παραπάνω. Πού είναι η γάτα σου? Ένα λεπτό, θα τη φέρω τώρα.
Εδώ είναι η γάτα μου. Να βγάλουμε κανένα store μαζί. Πότε περνάς από drop shipping ένα προϊόν σε private label? Όταν το σκυλάρεις. Όταν σου δώσει proof of concept. Άμα ένα προϊόν, ρε φίλε, δεν μπορείς να κάνεις 1 και 2 και 3 kappa days profitably, δεν έχει νόημα να το πας σε private label. Πώς τρέχουμε store USA? Κάνεις target USA. Σκυλάρετε μαζί, ναι, σκυλάρουμε μαζί, εδώ. Μια μούρη. Τζον, άλλη ερώτηση. Θεωρείς ότι μέσα στο coaching που παίζει και το κομμάτι της μάθησης μπορεί κάποιος να ξοδεύει 4 ώρες τη μέρα και να είναι παραγωγικός? Ναι. Δες το βίντεο μου στο YouTube, το οποίο... ένα λεπτό. 2,5 ώρες που λέω, 2,5 ώρες που διδάσκω για πειθαρχία. Και σου δείχνω πώς να φτιάξεις ένα workflow. Ένα λεπτό να το βρω. Είναι αυτό εδώ. Full course πειθαρχίας. Είναι αυτό εδώ. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Δεν φαίνεται. Ναι, είναι full course πειθαρχίας, πώς να κάνεις focus. Δεν μπορώ τον άλλο που λέει να κάνεις store με το μανιά. Λογικά θα κάνω μανιά store, μαζί σου. Έχεις δοκιμάσει geo-targeted products? Όλα στο YouTube τα έχει ο τρελός μάγκες, απλά πρέπει να τα συνδυάσεις. Ακριβώς. Λοιπόν, guys, αυτά. Έχουμε καμιά άλλη ερώτηση? Αυτό λέει, ναι, μπράβο. Στείλε μου Telegram, μάλλον στα βρεις, δεν μπορώ. Από ένα device, δηλαδή από ένα iPhone που είναι αποκλειστικά με USA SIM για test products, πόσα products μπορώ ταυτόχρονα από ένα device να τρέχω πάνω από ένα ή θα φας κανένα flag από το IG TikTok? Μπορείς να τρέξεις 2-3 προϊόντα, απλά τρέχει ένα τη φορά. Δεν χρειάζεται να τρέξεις πολλά. Τρέξε ένα τη φορά. Αυτό. Μην το σκέφτεστε πολύ. Πού είναι ο Φιάρος? Γιατί δεν βγάζετε πλέον podcast μαζί? Γιατί βαριέται, ρε. Ίσως κάνουμε στο μέλλον. Αλλά να σας πω κάτι. Θεωρώ ότι παράτησα το dropshipping, λογικά. Όχι, guys, ο Θοδωρής έχει κάνει κανάλι στο YouTube, να τον ακολουθήσετε. Atria e-commerce λέγεται το κανάλι του, να μπείτε να το δείτε. Είναι στα αγγλικά. Atria dropshipping, κάπως έτσι. Αλλά όχι, ο Θοδωρής έχει κάνει ακραία νούμερα. Είναι φοβερός dropshipper. Για customer support παίρνεις freelancers? Όχι, έχω team, το οποίο έχει VA στο team. Άλλη μια απορία, για 2 SIN products, αφού έχεις τεστάρει και πάνε καλά σε EBO μόνα τους, είναι καλό να τα πας σε μια CBO. Ναι. Μόλις ένα προϊόν σου πάει καλά, μόλις ένα creative σου πάει καλά, το πας σε μια CBO μόνο του, το απομονώνεις. Πότε πιστεύεις θα ξανακάνεις κλίση? Θα κάνω για τους μαθητές μου μεθαύριο. Δεν ξέρω, δεν θα προλάβεις να μπεις. Αλλά για τους μαθητές μου κάνω 3 με 4 κλήσεις. Κάνω 2 κλήσεις την εβδομάδα στάνταρ για τους μαθητές μου. Οπότε, ναι. Συνιστάς AI UGC content για TikTok ή Facebook που κάνουν showcase το προϊόν ή κάτι τέτοιο? Ναι, ρε φίλε, άμα το προϊόν πάει καλά και δεις ότι κολλάει UGC, μπορείς να κάνεις cloning ουσιαστικά. Αυτό το λέμε cloning. Δηλαδή, βλέπεις ένα UGC που δουλεύει, μπορείς να κάνεις cloning με το ArcAds το ίδιο UGC και να φτιάξεις το ίδιο, ακριβώς το ίδιο, proof of concept. Απλά έχω ακούσει εδώ στο server ότι για USA χρειάζεται SIM card από Amazon. Ευχαριστώ πολύ για τις απαντήσεις. Να ξέρεις, είμαι ο τύπος που σου ζήτησε να μπείτε σε call. Okay. Product abandonment, μεν αυτό που λες και να μην είναι profitable, αλλά εάν είναι winner και δεν πάει, ίσως θέλει παραπάνω τρέξιμο, ίσως έχει να κάνει με work. Ακούς το store, μην ξεχάσεις που είπαμε. Θα προσπαθήσω να μην το ξεχάσω. Βίντεο, το prompt.
Και Seedance. Ναι. Λοιπόν, guys, αυτά. Πώς προστατεύεσαι όταν οι ανταγωνιστές αντιγράφουν τον κατάστημά σου. Τους κατεβάζω το store. Εντάξει, περισσότεροι τρώνε outbid, ρε φίλε. Αλλά δεν μπορείς να κάνεις πολλά. Ειλικρινά δεν μπορείς να κάνεις πολλά. Όταν... Και ban service, στο main store μου έχω κάνει ban service, αλλά κοστίζει πολύ, ρε φίλε, να μπανάρεις τώρα τον άλλο. Δεν μπορείς να το ελέγξεις αυτό. Πες methods να κατεβάσουμε competitors. Τι να σου πω. Προσπαθείς να κάνεις το... Τελευταία ερώτηση, πες μας μια γενική απάντηση για τη φορολογία ενός dropshipper. Έχω κάνει βίντεο στο YouTube πάνω σε αυτά, guys. Λοιπόν, έχω κάνει 3 βίντεο στο YouTube για τη φορολογία. Λοιπόν, αυτά. Ελπίζω να σας κάλυψα. Ό,τι χρειαστείτε, ίσως κάνουμε part 2, δεν ξέρω. Αυτά. Λοιπόν, guys, θα τα πούμε στην επόμενη κλήση. Και επίσης κάτι ακόμα. Recommendations για videos, γράψτε τα στο video ideas μέσα στο server για να σας κάνω νέα βίντεο στο YouTube. Αυτά. Λέμε. Καλή συνέχεια, guys.